Πού κάθομαι, είμαι στην οδό Τρυπόλεως Κάτια και βλέπεις εγώ κατάμαυρα και πίσω αυτά τα σκαγιά εδώ στην οδό Τρυπόλεως έδωσαν χρώμα στην πόλη. Είναι κάποιες ενέργειες που γίνονται μέσα στα πλαίσια του Young Cities, νεανικές πόλεις, μια πρωτοβουλία που τρέχει και συμμετέχει ο Δήμος εδώ της Αγλαντζάς μαζί με άλλους Δήμους από την Κύπρο και έχουμε εδώ τον Δήμαρχο. Έλα, Δήμαρχε, δεν βρω μέσα. Λοιπόν, Ανδρέας Κωνσταντίνου, θες, άντε, καθιστά μια χαρά. Μου άρεσε πάρα πολύ, νομίζω ότι είναι να πιάνω καφέ μου να έρχομαι να κάθομαι εδώ. Νομίζω είναι ήσυχο μέρος και φωτεινό. Αυτό που ζητούμε αυτές τις γκρίζες μέρες που περνάει η Ανθρωπόλια τον τελευταίο 1,5 χρόνο. Πέστε μας να δούμε, αυτή η πρωτοβουλία, οι νέοι της Αγλαντζάς, τους δίνεται χώρο, βήμα να δημιουργήσουν, να δώσουν χρώμα στην πόλη. Ποιος ο σκοπός? Να ευχαριστήσουμε την Εθνική Αρχή Στοιχημάτων και τον Οργανισμό Νεολαίας που οργάνωσαν αυτό το πρόγραμμα. Ο Δήμος Αγλαντζάς είναι ο πρώτος Δήμος που πήρε το χρηματοδότηση από αυτούς τους δύο φορείς και προχώρησε σε διαβούλευση με τους νέους στην Αγλαντζά. Οι νέοι της Αγλαντζάς έκριναν ότι χρειάζεται στο Δήμο Αγλαντζά να γίνουν καλλιτεχνικές και εικαστικές παρεμβάσεις. Αυτό ήταν που είχαμε ανάγκη, έκριναν οι νέοι της Αγλαντζάς και αυτό προχωρήσαμε σε αυτές τις δύσκολες μέρες. Βοηθούμε και τον πολιτισμό με συγκεκριμένες δράσεις, γιατί τα έργα γίνονται από καλλιτέχνες. Οι καλλιτέχνες. Να πούμε πως τώρα που μιλάμε, έχουμε και φωτογραφίες που μας έχετε στείλει. Έχουμε δει παγκάκια με μολύβια χρωματιστά. Έχουμε δει μια πάρα πολύ ωραία κατασκευή. Σε σχολείο είναι, από ανακύκλωση με υλικά? Είναι έξω από το δημοτικό κολυμπητήριο. Έγιναν το γήπεδο του μπάσκετ, το ωραίο γήπεδο καλαθόσφαιρας. Έγιναν τα παγκάκια, είναι έξω από όλα τα δημοτικά της Αγλαντζάς. Είναι καινοτόμοι σχεδιασμοί, πρωτότυποι, αυτό που συνήθισε να βλέπει τα τελευταία χρόνια ο Δημότης της Αγλαντζάς. Πάντως από πρωτοβουλίες τρέχεται αρκετά πράγματα. Είδαμε έκπληξη πριν από λίγες μέρες στον προσωπικό σας λογαριασμό στο Facebook. Μία πρωτοβουλία, εάν βρει κάποιος ένα χτυπημένο αδέσποτο ζώο στον δρόμο, στην περιοχή της Αγλαντζάς, το παίρνει στο κτηνίατρο και τα έξοδα τα πληρώνει ο Δήμος. Ναι. Καταρχάς, μπράβο, να πούμε πως δεν το κάνουν όλοι οι Δήμοι, βασικά δεν το κάνει κανένας Δήμος αυτό. Έχω κάποιες απορίες, τις οποίες θα κληθείτε να μου λύσετε. Πέστε μας όμως για αυτή την πρωτοβουλία σας. Εντάξει, ήταν μια προσωπική πρόταση που κατέθεσα στο Δημοτικό Συμβούλιο το 2021. Έτρεξε όλο το 2021 και φέτος κάναμε την ανακοίνωση υπενθύμησης στους δημότες. Πέρσι είχαμε σώσει 12 με 15 αδέσποτα ζώα που χτυπήθηκαν στους δρόμους. Οι δημότες ήξεραν, ήταν ενήμεροι για την πρόταση. Όταν έβρισκα χτυπημένο, δεν λογάριαζαν ούτε το κόστος, γιατί γνώριζαν ότι ο Δήμος θα προσφέρει τις υπηρεσίες του και για την περίθαλψη των αδέσποτων. Υπενθυμίζουμε στους δημότες που μας ακούνε, μπορεί να μην είναι και δημότες, μπορεί να είναι περαστικοί από το Δήμο Αγλαντζά, να βρουν κάποιο ζώο, ότι αυτή η πρόταση ισχύει για το 2022. Παράλληλα, να αναφέρουμε και την άλλη πρόταση που έχουμε, νομίζω, αποκλειστικότητα στο Δήμο Αγλαντζάς πάλι, είναι ότι έχουμε προχωρήσει σε ειδικά σημεία σύντησης και πόσης για τα δέσποτα. Άρα, αυτή η ακαταστασία που βλέπουμε σε άλλους Δήμους να ταΐζουν οι φιλόζωοι όπου θέλουν, σε πεζοδρόμια, σε δημόσια πάρκα, τα γατάκια και να βλέπουμε αυτή την καταστασία. Αυτό το έχουμε περιορίσει και έχουμε υποδείξει 10 με 12 σημεία σύντησης και πόσης στο Δήμο Αγλαντζάς για να πατάξουμε και αυτό το φαινόμενο. Μάλιστα, έχω μία απορία όμως. Τώρα, εγώ βρήκα ένα δέσποτο, ένα σκυλάκι χτυπημένο. Το παίρνω στο κτηνίατρο, πληρώνετε εσείς τα έξοδα. Το σκυλάκι την επόμενη μέρα πού θα είναι? Εντάξει, όταν είναι σκυλάκι, έχει καταφύγιο που συνεργάζεται ο Δήμος Αγλαντζάς και όταν δεν βρεθεί ο κάτοχος του σκύλου, όταν δεν έχει αυτό το chip που έχουν οι σκύλοι πάνω τους, πάει στο καταφύγιο. Για τα γατάκια, είναι προς τιμή των δημοτών που έχουν βρει αυτή τα γατάκια και έχουν σωθεί από τα ατυχήματα. Όσο πει το πλήστον, τα υιοθετούν ήδη οι δημότες. Και είναι πολύ ευχάριστο αυτό. Άρα τα γατάκια εκτός από ζωή βρίσκουν και σπίτι. Ναι. Εντάξει, είναι καλό. Σε εξωτερικούς χώρους, αν υπάρχουν και γατάκια, έχετε χωραφικές καμπόσες με στην Αγλαντζά, τρώνε και σκουφάες. Εντάξει. Χωραφικές δεν έχουμε καμπόσες στην Αγλαντζά. Είμαστε πυκνοκατοικημένοι, γιατί είναι. Όχι πολλέ. Όλοι θέλουν να χτίσουν πολυκατοικία λόγω των φοιτητών στην Αγλαντζά, αλλά λείψαν μα τα κενά οικόπεδα. Μια χαρά. Οι Αγλαντζώτες νομίζω βρήκαν λίρα χρυσή εδώ. Λοιπόν, τον Νοέμβριο είχε γίνει μεγάλη συζήτηση. Ξεκινήσατε μια πρωτοβουλία και πάλι να μαζέψετε μπουφάν για τα παιδιά που δεν είχαν. Η οικονομική δυνατότητα των οικογενειών του δεν του έδινε τη δυνατότητα να αγοράσουν μπουφάν. Έχουμε πολύ κρύο. Τι γίνανε αυτά τα μπουφάν, δόθησαν?
Εντάξει, ήταν μια πρωτοβουλία τη στιγμή όταν έφτασε στα αυτιά μου η ανάγκη για αυτό το, τον πουφάν σε συγκεκριμένα παιδάκια συγκεκριμένου σχολείου. Αγκαλιάστηκε από όλη την Κύπρο, μπορώ να πω. Εκεί που είχαμε στόχο να μαζέψουμε 200 μπουφάν, μαζέψαμε πάνω από 1500. Μοιράσαμε σε όλους τους συνδέντους γονέων της Αγλαντζάς τα μπουφάν σύμφωνα με τις ανάγκες τους. Καλέσαμε συνδέντους γονέους από όλη τη Λευκωσία και από χωριά ορεινά ήρθαν και πήραν. Και αυτά που μας έχουν μείνει, πριν ένα μήνα, επικοινωνήσαμε τον Ερυθρό Σταυρό, τα πήραμε και από ό,τι γνωρίζω ήταν να πάνε στο Πουρνάρα. Ήταν περίπου γύρω στα 2 αυτοκίνητα μπουφάν και πήγαν εκεί για να μην μείνουν στις αποθήκες του Δήμου. Μάλιστα. Γίνονται και παραλληλισμοί τώρα με το Παλάδιο, αυτά που είχαν προηγηθεί και υπήρχε και αντίδραση γιατί να λειτουργήσει εδώ ένας χώρος φιλοξενίας. Τουλάχιστον με κάποιο τρόπο βοηθήθησαν. Η αντίδραση, για να σας συμπληρώσω, δεν ήταν γιατί να λειτουργήσει εδώ το κέντρο φιλοξενίας, αλλά αν ήταν νόμιμο αυτό το κέντρο για να φιλοξενήσει, αν είναι για να στηβάζουμε τους πρόσφυγες ή τους μετανάστες σαν σαρδέλες σε διάφορα κτίρια για να παίρνουν οι ιδιώτες το κέρδος, το Δήμο Αγλαντζάς να είναι σίγουροι οι δημότες ότι θα κάνουμε σύμφωνα με τον νόμο όλα. Κάτι, επειδή είχαμε μία συζήτηση τις προηγούμενες μέρες και ακούσαμε για τις λιμουζίνες κλπ. Να σας πω πως με έκπληξη μου ήρθαμε εδώ, παρκάραμε με τον κινηματογραφιστή μας, τον Χρήστο τον Κυριάκου, και αναρωτιόμουν πού ήταν ο Δήμαρχος, γιατί περιμένα πως θα δω ένα αυτοκίνητο, έτσι ξέρεις, από εκείνες τις λιμουζίνες τις μεγάλες των Δημάρχων. Αν δε, να πούμε πως ο Δήμος της Αγλαντζάς έχει πουλήσει εδώ και καιρό το αυτοκίνητο που χρησιμοποιούσε ο Δήμος. Χρήστο, ρίξε το πλάνο. Τελικά θα δείτε το αυτοκίνητο του Α που είναι παρκαρισμένο. Ο Δήμαρχος βρισκόταν πίσω μας με ένα μικρό, πολύ συμπαθητικό, μου αρέσει πολύ αυτό το αυτοκίνητο. Αυτοκίνητο το οποίο κινείται, είναι το ιδιωτικό του αμάξι. Οι βενζίνες τις πληρώνει ο ίδιος. Τα οποιαδήποτε άλλα έξοδα για την συντήρηση του αυτοκινήτου, τα σέρβις τους, και πάλι τα πληρώνει ο ίδιος ο Δήμαρχος. Ωστόσο, υπάρχει ένα κονδύλι, Δήμαρχε, στον προϋπολογισμό του Δήμου για αυτά τα έξοδα. Τι γίνεται? Εντάξει, το σημείο αυτό να ενημερώσω τους τηλεθεατές που ακούνε ότι αυτή η πρόταση έχει καταδεθεί από τον πρώην Δήμαρχο, τον νυν Υπουργό Άμυνας, τον κύριο Χαράλαμπο Πετρίδη. Έχει αποποιηθεί το δικαίωμα και έχουμε πουλήσει το αυτοκίνητο. Και συνεχίζω και εγώ έχω αποποιηθεί το δικαίωμα του αυτοκινήτου της υπηρεσίας και τα καύσιμα και η συντήρηση, το κονδύλι που είναι στον προϋπολογισμό για αυτό το σκοπό διαχρονικά στο Δήμο έχει φύγει από αυτόν τον προϋπολογισμό και έχει μπει στο ταμείο για τους άπορους του Δήμου Αγλαντζάς. Έχουμε ένα αυξημένο πλέον ταμείο στο Δήμο Αγλαντζάς και μπορούμε πλέον να βοηθούμε αρκετούς συμπολίτες μας που έχουν πραγματική ανάγκη. Και επειδή μου είπατε τώρα για τον πρώην Δήμαρχο, να υπενθυμίσουμε ο κύριος Χαράλαμπος Πετρίδης, ο πρώην Δήμαρχος Αγλαντζάς, νυν Υπουργός Άμυνας. Και μου μπλέκεται τώρα την κυβέρνηση. Το τελευταίο διάστημα γίνεται πάρα πολύς λόγος. Εδώ και 2-3 χρόνια συζητάμε για αυτή την ευλογημένη τη μεταρρύθμιση. Ιάκωβε, δεν θα γίνει στους πόσους δήμους είμαστε. Έλα, κάτι άλλο. Ιάκωβε, να διακόψω πριν πάμε στους δήμους, επειδή έχουμε μηνύματα για τον Δήμαρχο, να μεταφέρουμε τα συγχαρητήρια δημοτών. Έτσι, για το ότι η πόλη έχει αλλάξει προς το καλύτερο το τελευταίο καιρό. Να το πούμε στον Δήμαρχο. Και ένας άλλος προφανώς επίσης δημότης λέει: ρωτήστε τον Δήμαρχο γιατί στις λεωφόρους Λάρνακας και Αγλαντζάς δεν υπάρχουν στέγαστρα στη στάση λεωφορείων και ο κόσμος περιμένει μέσα στο κρύο και βροχή το χειμώνα και στους 45 βαθμούς το καλοκαίρι ούτε αρκετή καλάθια χρήστων κατά μήκος των λεωφόρων αυτών. Μάλιστα. Τώρα, να αρχίσουμε από τα καλά ή από τα κακά? Νομίζω από τα κακά, για να κλείσουμε το ρεπορτάζ με τα καλά. Επειδή δεν θα το κλείσουμε εδώ, συγχαρητήρια από δημότες για τις πρωτοβουλίες που παίρνετε. Έχει αλλάξει η πόλη προς το καλύτερο και σας συγχαίρουν για αυτό. Ωστόσο, στις λεωφόρους Αγλαντζάς και Λάρνακος δεν υπάρχουν στέγαστρα στις στάσεις των λεωφορείων. Κάνει κρύο, βρέχει, το καλοκαίρι με 45 βαθμούς, ο κόσμος περιμένει εκεί. Τι κάνει ο Δήμος γι' αυτό? Δεν πρέπει να αλλάξει? Δεν είναι κάτι που πρέπει να διορθωθεί? Ασφαλώς, και χαίρομαι για την παρατήρηση που έχουν κάνει οι τηλεθεατές. Είναι γνωστό, το έχει εξαγγείλει ο Υπουργός Συγκοινωνιών και Έργων, κύριος Καρούσος, ότι το δεύτερο εξάμηνο του 2022 θα μπουν οι έξυπνες στάσεις. Ήταν ένας προβληματισμός που ήταν και δικός μου. Μόλις εκλέγηκαν, μπορούν να το επιβεβαιώσουν και οι δημότες που γνωρίζουν την Αγλαντζάν, ότι το πρώτο πράγμα που είχα κάνει, είχα τοποθετήσει από μόνος μου παγκάκια τουλάχιστον στις στάσεις της λεωφόρου Λάρνακος. Δεν είχε, ήταν καινούριος ο δρόμος, αξίας 12 εκατομμυρίων δρόμος και δεν είχαν μπει τα στέγαστρα λεωφορείων. Άρα, ευελπιστούμε, η υπόσχεση του Υπουργού είναι το δεύτερο εξάμηνο του 2022 θα μπουν
οι έξυπνες τάσεις στο Δήμο Αγλαντζάς. Επί της ευκαιρίας να αναφέρω ότι στις 10 του Φεβράρι και είναι προς τιμή του Υπουργός που έχουμε ορίσει συνάντηση να περπατήσουμε τις συγκεκριμένες λεωφόρους, γιατί γνωρίζω ότι και ο Υπουργός του αρέσουν να ζει στην πράξη τα προβλήματα. Θα περπατήσουμε, του έχω αναφέρει μερικά προβλήματα και θα δούμε από κοντά αυτά τα προβλήματα. Χαίρομαι για την παρατήρηση και είναι ιδιαίτερα ευχαρίστω. Ωραία. Αν θα την περπατήσετε τη λεωφόρο, κοιτάξτε, μην έχετε σκουπίδια πάνω σας, κάτι που θα χρειαστεί να πετάξετε, γιατί κάτι σκουπιδιών μας είπαν δεν υπάρχουν αρκετοί και είναι κάτι που θα πρέπει να δει ο Δήμος. Η κυβέρνηση κάνει τα δικά της, τρέξτε λίγο αυτό το θέμα με τους κάδους. Ξεπιστούμε ότι και οι έξυπνες τάσεις θα έχουν πάνω και έναν έξυπνο κάδο τουλάχιστον. Από εκεί και πέρα και άλλους κάδους για να μπορεί περπατάει ο κόσμος να μην αφήνει τα σκουπίδια του οπουδήποτε. Πάμε στο θέμα της μεταρρύθμισης να μου πείτε τι γίνεται. Ο Δήμος Λευκός, το νομοσχέδιο της κυβέρνησης προβλέπει 17 δήμους και η Αγλαντζά μαζί με τους υπόλοιπους δήμους μεγάλους της Λευκωσίας προτίθεται βάσει του νομοσχεδίου να πάμε στον μεγάλο Δήμο Λευκωσίας μαζί με τον Δήμο Λευκωσίας, τον Στρόβολο, την Έγκομη, τον Άγιο Δομέτιο. Την Έγκομη, τον Άγιο Δομέτιο ακριβώς. Ωστόσο υπάρχει και μια απόφαση δική σας του Δημοτικού Συμβουλίου η οποία προκρίνει ένα Δήμο να θαλάσσας όπου θα είστε μαζί με τα Λατσά και το Γέρι. Πού θα είστε τελικά? Καταρχήν να πούμε ότι συμφωνούμε απόλυτα με τη μεταρρύθμιση. Θεωρούμε ότι είναι το όχημα που θα βοηθήσει να προσφέρουμε καλύτερες υπηρεσίες στους δημότες μας. Ο Δήμος Αγλαντζάς σε συνεδρία του το 2021 έχει δει το θέμα πολύ έντονα, μας έχει απασχολήσει και έχουμε πάρει μια ομόφωνη απόφαση και έχουμε κάνει εισήγηση ότι ναι, συμφωνούμε με τους 17 Δήμους και αυτό το 17 πρέπει να το τονίσουμε, γιατί θέλουμε να μείνει η τοπική αυτοδιοίκηση έξω από κομματικά παζάρια, να μείνουμε στους 17 με Δήμους. Με τη δική σας πρόταση θα πάτε στους 18. Όχι, με τη δική μας πρόταση 17 είναι οι Δήμοι. Η εισήγηση του Δημοτικού Συμβουλίου ήταν για να εξεταστεί το ενδεχόμενο από οικονομικής και από άλλης άποψης και λόγω σύνορων, έχουμε τα ίδια σύνορα με Γέρι και Λατσά, να μείνουν οι Δήμοι 17 και ο Δήμος Αγλαντζάς να ενταχθεί στα Λατσά και στο Γέρι. Αυτή ήταν η απόφαση του Δημοτικού Συμβουλίου. Απλώ να αναλογιστούμε λίγο τα σύνορα με το σχήμα που προνοεί η κυβέρνηση. Θα ξεκινά ένα Δήμο από το δάσο τη θάλασσα και θα τελειώνει στον Δήμο τη Μακεδονίτη σα. Αυτό είναι ο καινούριο ο Δήμο που προνοεί το νομοσχέδιο και εμείς κάναμε εισήγηση και απόφαση Δημοτικού Συμβουλίου να εξεταστεί το ενδεχόμενο να πάμε με δύο Δήμους κοντινούς που έχουμε τα ίδια, έχουμε κοντινά σύνορα. Μάλιστα. Λοιπόν, κλείνοντας, Δήμαρχε, ο κόσμος φαίνεται ικανοποιημένος με την αλλαγή που φαίνεται να υπάρχει στον Δήμο. Έχω λάβει τώρα και ένα μήνυμα από ένα κάτοικο της περιοχής. Λεωφόρος Λάρνακος και δύο λωρίδες γίνονται πάρκινγκ. Ακόμα και στη διάβαση πεζών, δημοτική αστυνομία πάει να γράψει 5-6, να σου πω εγώ. Αν γίνει μία, δύο, τρεις φορές. Μπορώ να απαντήσω και σε αυτό, ότι η απόφαση του Δημοτικού Συμβουλίου για να προχωρήσει ο Δήμος είναι γνωστό. Έγινε το 2012, αν δεν κάνω λάθος. Ήταν ότι για να βοηθήσουν τους καταστηματάρχες που είχαν σφόδρες αντιδράσεις, τους έδωσα το δικαίωμα στη μία λωρίδα να μπορούν να σταθμεύουν για ορισμένο διάστημα, για λίγο χρόνο. Αυτό που γίνεται στις διαβάσεις πεζών είναι λυπηρό. Και είμαστε ιδιαίτερα ευαίσθητοι και για αυτό και για τους χώρους αμαία. Ήδη ο Δήμος Αγλαντζάς, να το αναφέρουμε και εδώ, είναι γνωστό ότι όλα τα έσοδα που παίρνει από τις... Είναι δική μου πρόταση στο Δημοτικό Συμβούλιο του 2017. Όλα τα έσοδα που παίρνουμε από παρανομίες σε στάθμευση σε χώρων αμαία τα κάνουμε εισφορά στην Οργάνωση Παραπληγικών Κύπρου. Να αυξήσετε την εισφορά στην Οργάνωση Παραπληγικών, γράψτε κι άλλο κόσμο να μάθουν, γιατί έτσι χιονίζει ο νουρός του. Νομίζω μόνο με πρόστιμο, ναι. Λοιπόν, σας χαιρετούμε από την Αγλαντζά. Ραντεβού την επόμενη φορά από κάποιον άλλο Δήμο. Ιάκωβε μου, έχει να σου πω, ο άλλος Δήμος σας στείλει τηλεθεάτρια και σε στέλνει στα Πολεμίδια. Ελάτε και εδώ να δείτε τι γίνεται. Εσύ θα συνεχίσει εκεί, γιατί έχει και άλλα πολλά μηνύματα. Έχουμε πολλούς τηλεθεατές από την Αγλαντζά.